Ακόμα ένα δύσκολο παιχνίδι ξεκινάει. Σήμερα παίζουμε με τους Κύρους. Ελπίζω να πάνε όλα καλά και να φύγουμε με το τρίποντο και να μην έχουμε μπλεξίματα όπως στο προηγούμενο βίντεο. Μόλις τελείωσε την προθέρμανση, αλλά εμείς πάμε λίγο πιο πίσω όταν ήρθα στο γήπεδο. Σήμερα παίζουμε στην Πηλαία και περιμένουμε πολύ κόσμο, αλλά υπάρχει ένα πρόβλημα. Είμαι άρρωστος, οπότε για να βγάλω το παιχνίδι πήρα χάπια τα οποία φέρνουν υπνηλία. Θα καταλάβετε μετά τι εννοώ. Όπως και να έχει, φτάνουμε στο πολύ ωραίο γήπεδο της Πηλαίας, όπου στην είσοδο έχει και ένα αυτοκόλλητό μου. Και αφού δούμε τα αποδυτήρια τα οποία είναι πολύ μικρά, η εντεκάδα είναι ήδη αναρτημένη και πάμε για την καθιερωμένη. Η βόλτα μας, το γήπεδο είναι πλαστικό και ο καιρός είναι τέλειος για ποδόσφαιρο. Θα δούμε ένα ωραίο παιχνίδι σήμερα. Αν βρούμε όμως χώρο να αλλάξουμε, βλέπετε τι γίνεται. Αυτά είναι τα γάντια μας και αυτή είναι η μπλούζα που θα φορέσω στην προθέρμανση. Θα σας πω για αυτήν μετά την ομιλία του coach, ο οποίος θα μας δώσει τις κατάλληλες οδηγίες και να σας γνωρίσω εδώ, παιδιά, τον Κωστή. Ο κάμεραμάν και γραφίστα της Μπάμου, ο οποίος είναι υπεύθυνος για τα τελευταία thumbnail του καναλιού μου. Respect, Κωστή, ευχαριστούμε και όπως λέει και ο coach. Και βγαίνουμε για προθέρμανση μαζί με τον Χολίδη. Αργήσαμε λίγο, αλλά πάμε γρήγορα προς το γήπεδο. Και όσο βλέπετε την προθέρμανση, θέλω να σας ανακοινώσω ότι η μπλούζα που φοράω είναι από τη στιγμή που ανεβαίνει το βίντεο διαθέσιμη για αγορά από το site μας. Είναι φτιαγμένη από ελληνικά χέρια, σε ελληνική βιοτεχνία, με ελληνικά υλικά. Είναι δικιά μου μάρκα, φτιαγμένη με αγάπη και έχει την αράχνη στο στήθος και ένα μικρό λόγο στην πλάτη. Αν θέλετε να με στηρίξετε, αυτός είναι ο τρόπος, ή αλλιώς το subscribe, το εκτιμώ το ίδιο. Και αφού κάνουμε τα τελειώματά μας, όπου θα βγάλουμε και δύο καλά shoot, εννοείται θα φάμε όμως και πολλά, πάμε στα αποδυτήρια για να αλλάξουμε. Και εδώ, αν θυμάστε, σας είχα πει σε ένα προηγούμενο βίντεο ότι ήθελα να αλλάξω το σώμα μου, ελπίζω να το βλέπετε κι εσείς. Προσπαθώ καθημερινά με γυμναστήριο και τα ανεβάζω στο Instagram μου. Πού να το καταλάβετε? Κύριε, δεν θέλω να σας αγχώσω, αλλά έχουμε 5 λεπτάκια. Οπότε ετοιμαζόμαστε πολύ γρήγορα για να βγούμε και εδώ συναντάω έναν φίλο αλλά δύσκολο αντίπαλο για σήμερα. Τι κάνουμε? Και όσο εμείς ετοιμαζόμασταν, η κερκίδα των shooters είχε γεμίσει. Θα σας πω μετά για τα παιδιά περισσότερα. Σήμερα τα παιδιά της Ακαδημίας θα μας συνοδέψουν στην έξοδο. Ευχαριστούμε πολύ, παιδιά. Τέλος, θέλω φανέλα. Δεν το ξέχασα το μικρό μου φίλο, θα το δείτε στο τέλος. Και πάμε για τις κυριαψίες με διαιτητές και αντιπάλους και τα τελευταία λόγια του coach. Από εδώ και πέρα παίζουμε σαν πρωταθλητές. Με μεγαλείο, με πάθος και με ποιότητα. Έτοιμα να το πάρουμε. Πάμε! Ένα, δύο, τρία, μπαμ! Βγαίνουμε και την ομαδική μας φωτογραφία και αφού στήσουμε κάμερα. Τα λόγια περιτά για τη στήριξη, παιδιά, το εκτιμώ πολύ. Πάμε. Το παιχνίδι ξεκινά. 5 λεπτά μετά έχουμε την πρώτη φάση. Μετά από μια ωραία κάθετη, θα μειώσουμε την απόσταση και θα αντιδράσουμε σωστά. Δεν πέρασαν 2 λεπτά και γίνεται μια σέντρα. Ευτυχώς εδώ ο αντίπαλος δεν βρίσκει δίχτυα. Και ξανά σουτ, κοντράρει μπάλα και προλαβαίνουμε να μπλοκάρουμε πρωτού βγει κόρνερ. Επόμενη φάση, ένα φάουλ, διαβάζουμε την πορεία της μπάλας και μπλοκάρουμε. Και εδώ σε μια πίσω πάσα διώχνουμε με δύναμη και παραλίγο να βγούμε αντεπίθεση με αυτό το διώξιμο. Την επόμενη πίσω πάσα όμως αποφάσισα να ρισκάρω λίγο και ευτυχώς η κόντρα με ευνόησε. Οι φάσεις δεν έχουν τελειωμό και με μια ακόμη ωραία κάθετη κλείνουμε οπτικό πεδίο και μπλοκάρουμε με λίγη τύχη. Όμως η μπάλα τιμωρεί και κάποια στιγμή με μια πολύ όμορφη ενέργεια γίνεται το 1-0. Ίσως μπορούσα να το βγάλω, την ακούμπησα και λίγο. Και εδώ είναι οι φίλαθλοι των shooters μετά τον goal. Να τους δώσω ένα μπράβο, δεν προκάλεσαν ποτέ. Κάποιοι μου έστειλαν και μηνύματα στο Instagram. Και παραλίγο λίγα λεπτά μετά να γίνει το 2-0, τεράστια χαμένη ευκαιρία. Αλλά η επόμενη ευκαιρία είναι δική μας μετά το κλέψιμο του Σταύρου. Παίρνει την μπάλα ο Μάρνεϊ και κάνει το 1-1. Και εννοείται το πανηγυρίζουμε υψωμένες βοθιές όπως πάντα. Το shoot που θα γίνει εκτός περιοχής και θα μπλοκάρουμε σταθερά είναι η τελευταία φάση του μηχρόνου και ο διαιτητής φυρίζει τη λήξη του. Και αφού πάρω την GoPro, το μόνο που σκεφτόμουν είναι. Δύσκολο πρώτο μήχρονο, σοβαλία. Αρκετές φάσεις και οι δύο ομάδες. Πάμε να δούμε τι θα γίνει στο δεύτερο μήχρονο. Έχω πολύ άγχος. Και είχα πολύ άγχος γιατί τα χάπια που είχα πάρει από τη μία σταματούσαν τα συμπτώματα. Από την άλλη μου έφεραν υπνηλία, οπότε κυριολεκτικά έκλεισα λίγο τα μάτια μου στα αποδυτήρια. Coach, αν το βλέπεις, δεν άκουσα άλλο τα λόγια σου, συγγνώμη. Το μήνυμα όμως είναι ένα. Θα το πάρουμε. Ναι, ναι, ναι. Πάμε. Και βγήκαμε για το δεύτερο μήχρονο. Γεια σας, παιδιά, γεια σας! Γίνεται ένας χαμούλης, υπάρχει πολύ κόσμος. 1-1 το ημίχρονο. Μακάρι να πάνε όλα καλά και να λήξει υπέρ μας το παιχνίδι, αλλά και να μην γίνει έτσι. Όλα καλά, εμείς συνεχίζουμε. Γιατί ο στόχος είναι να ανεβάσουμε την ομάδα, τίποτα άλλο. Και ξεκινάμε απευθείας με φάση από τα δεξιά. Γίνεται η κάθετη, η οποία πέρασε λίγο out. Ευτυχώς γλιτώσαμε εδώ. Σηκώνουμε και τον αντίπαλο. Και λίγο αργότερα ξανά σέντερ από δεξιά. Αυτή τη φορά τη βρίσκει ο επιθετικός, αλλά όχι όπως θα ήθελε και καταλήγει στην αγκαλιά μας. Και αφού μπλοκάρουμε και αυτό το αδύναμο σουτ, αποφασίζω σε μια διεκδικούμενη παλιά να βγω εκτός περιοχής. Μπορούσα να διώξω ή να παίξω πάσα, αλλά ρισκάρω με το κοντρόλ και μου φεύγει μπάλα. Αλλά έπρεπε να την κυνηγήσω και κάπως έτσι έφτασα σχεδόν μέχρι το κέντρο. Ευτυχώς όλα πήγαν καλά. Γενικά με τα σκαστά σουτ δεν τα πάω καλά, αλλά στο πλαστικό υπολογίζει καλύτερα που θα πάει μπάλα και παίρνουμε σωστή θέση εδώ και δίνουμε συνέχεια με τα χέρια. Τα λεπτά κυλούσαν μέχρι να έχουμε κάποια ιδιαίτερη φάση, μέχρι που έχουμε φτάσει στο 70 και με αυτές τις περίεργες κόντρες ο Μάντνεϊ κάνει το 2-1. Δυστυχώς είχαμε ακόμη πολύ δρόμο μπροστά μας. Και το εννοώ γιατί αμέσως μετά τους πανηγυρισμούς ο επιθετικός με βλέπει εκτός και κάνει ένα σούτ από τη σέντρα το οποίο πήγαινε ακριβώς στο γάμα και φαινόταν ότι δεν θα τα παρατήσουν. Και αυτό γιατί με αυτό το φάουλ έγινε μια κεφαλιά
και με δεύτερη προσπάθεια ο αντίπαλος πηδάει πιο ψηλά από όλους και παίρνει μια κεφαλιά στο πλαϊνό δίχτυ, το οποίο με βρήκε απροετοίμαστο και κάπως έτσι γίνεται το 2-2 στο 80. Ο Αντώνης όμως δεν είχε πει την τελευταία του λέξη και με αυτή την προσπάθεια κερδίζει το πέναλτι, το οποίο εκτελεί ο ίδιος και κάνει το 3-2 για την ομάδα μας. Όμως οι φάσεις δεν σταματάνε και εδώ γίνεται ένα δυνατό σουτ, πέφτουμε σωστά και μπλοκάρουμε την μπάλα. Και εδώ ο Γιώργιακας θα κάνει το 4-2, κλειδώνει την νίκη στις καθυστερήσεις και πραγματικά νιώθα σαν να έφυγε ένα βάρος πίεσης από πάνω μου. Δεν είχα δύναμη να το πανηγυρίσω, οπότε αυτή ήταν η αντίδρασή μου. Το παιχνίδι λύγει με την μπάμπη στην κορυφή της κατάταξης. Δίνω εννοείται την μπλούζα στο παιδί που είχα υποσχεθεί και αν θέλω να κρατήσετε κάτι από αυτό το βίντεο είναι η επόμενη συνομιλία. Λοιπόν, τελείωσε το παιχνίδι. Εδώ είμαι με το φίλο μου τον Λαδόπουλο, από τους καλύτερους παίκτες άλλης ομάδας. Το μόνο που έχω να πω είναι ότι δεν έχουμε να χωρίσουμε τίποτα. 50 λεπτά είμαστε εχθροί και μετά είμαστε όλοι φίλοι, μια αγκαλιά. Το έφα αγωνίζεται. Δεν υπάρχει λόγο ούτε μαχαίρια ούτε χτυπήματα. Παίζουμε μπάλα για να ευχαριστηθούμε. Το ίδιο πλάνο θα κάναμε άμα χάναμε αυτή τη φορά. Δηλαδή δεν έχει σημασία που κερδίσαμε. Αυτό. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Την επόμενη αγωνιστική παίζουμε ένα τεράστιο ντέρμπι. Τίποτα δεν τελείωσε και είναι τελικός μέχρι